Καλησπέρα σας αγαπητοί μας φίλοι και φίλες. Μαζί σας και σήμερα θα σας κρατήσουμε συντροφιά για μια μισή ώρα και έχουμε διάφορα θέματα τα οποία είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα και διαφορετικά. Θα ξεκινήσουμε με τις δραστηριότητες του Συλλόγου Αποφύτων Ανατόλια, στο πρώτο κομμάτι της εκπομπής μας. Θα συνεχίσουμε με τον συγγραφέα Νικόλαο Βλάχο, βετεράνο και όμιλου αντισφαίρισης της Θεσσαλονίκης, και στο τρίτο μέρος της εκπομπής μας θα ασχοληθούμε με τη γυμναστική χορό. Μαζί μας θα έχουμε τους γυμναστές από το γυμναστήριο Κάρντα. Επίσης θα κρατήσουμε ένα μικρό κομμάτι για να μπορέσουμε να σας ενημερώσουμε για την αιμοδοσία που ετοιμάζουμε και που θα γίνει τη Δευτέρα στις 14 Νοεμβρίου, και θα έχουμε πλάνα και θα ολοκληρώσουμε έτσι την εκπομπή μας. Να ξεκινήσουμε λοιπόν τη σημερινή μας εκπομπή με τους καλεσμένους μας. Έχουμε την κυρία Ιφαντίδου Κατερίνα Τσόγλου, καλησπέρα σας. Και τον κύριο Τρίφων Γιώργο, καλησπέρα σας. Λοιπόν, θα μιλήσουμε σήμερα, μια και είστε εκπρόσωποι και εσείς κυρία Ιφαντίδου και εσείς είσαστε καθηγητής στις δραστηριότητες του Συλλόγου, σχετικά με τη φωτογραφική ομάδα που έχει δημιουργηθεί από το Σύλλογο Ανατόλια, για να μας ενημερώσετε λίγο για τόσο όμορφα πράγματα και τόσες δραστηριότητες που έχει ο Σύλλογος Ανατόλια. Έχει πράγματι πάρα πολλές δραστηριότητες. Ναι. Είναι ένας σύλλογος ο οποίος έχει 8.500 μέλη από φοιτούς, ναι, και συμπληρώνει και την επόμενη χρονιά θα γιορτάσουμε τα 75 χρόνια λειτουργίας. Έχουμε αρκετά πράγματα να πούμε και για όλες αυτές τις δραστηριότητες που κάνετε, που ετοιμάζετε, που πρόκειται να έρθουν κάποια στιγμή. Πώς πήρατε την πρωτοβουλία αυτή για να δημιουργηθεί αυτό το τμήμα της φωτογραφίας? Είναι η καινούρια δράση που προστίθεται στο πολύ πλούσιο πρόγραμμα του Συλλόγου, και ξεκινήσαμε μόλις την προηγούμενη εβδομάδα την καινούρια αυτή ομάδα φωτογραφίας, ναι, η οποία χαιρετίστηκε θερμά από τους απόφοιτους και πιστεύω ότι θα έχει μια πολύ καλή πορεία. Ήταν η σχέση που πάντα είχε το σχολείο με τα εικαστικά. Έχει μια πολύ πλούσια παράδοση. Τα μαθήματα εικαστικών στο Ανατόλια είναι μια ολόκληρη... Πολλά χρόνια. Ναι, πολλά χρόνια. Και δίνουν ιδιαίτερη βαρύτητα σε αυτό στο το θέμα τομέα. Αυτό. Εκεί πέρα κι εγώ πρώτη φορά ασχολήθηκα και αγάπησα αυτή την τέχνη των εικαστικών. Νομίζω ότι φέραμε και κάποιες φωτογραφίες, ίσως να δείξουμε και στο κοινό μας, αν είναι έτοιμο από το κοντρόλ, να περάσουμε να ενημερώσουμε σχετικά. Εδώ βλέπουμε και την αφίσα έναρξης της φωτογραφικής σας ομάδας. Γίνεται Δευτέρα 7 Νοεμβρίου. Ναι, είναι η πρόσκληση της πρώτης συνάντησης, οι οποίες επαναλαμβάνονται κάθε Δευτέρα. Κάθε Δευτέρα. Στο κτίριο του Μόρλεϊ στο Ανατόλια, είναι το κτίριο αυτό που βλέπουμε. Ναι. Καταπληκτικό κτίριο, πολύ ωραίες εγκαταστάσεις. Ναι, η αίθουσα ανταποκρίνεται πλήρως στις ανάγκες της ομάδας. Και είναι και μεγάλη χώρη, φαντάζομαι, δεν έχω έρθει. Ναι, είναι μια μεγάλη αίθουσα, ναι, όπου υπάρχει όλος ο εξοπλισμός. Γίνονται και άλλα μαθήματα, κυρία Κατερίνα Τσόγλου? Στο Μόρλεϊ λειτουργούν πολλές ομάδες που ο Σύλλογος εδώ και χρόνια λειτουργεί. Όπως είναι παραδείγματος χάρη και η λέσχη ανάγνωσης που έχει δημιουργήσει η κυρία Ψωμά, ένα μέλος του ΔΣ, διότι όλες οι ομάδες είναι αποτέλεσμα της λειτουργίας του Συλλόγου Αποφύτων, και ο κάθε απόφυτος προσθέτει και κάποια ιδέα. Ωραία. Και γίνονται και ομιλίες. Σεμινάρια, πολλά πράγματα έχετε να δώσετε σε αυτά τα μαθήματα. Είπαμε που γίνονται, επομένως, έχει κατατοπιστεί ο κόσμος. Να ρωτήσουμε και πώς θα μπορέσει κάποιος να έρθει εκεί. Δηλαδή υπάρχουν κάποιες ιδιαίτερες προϋποθέσεις? Οποιοςδήποτε ενδιαφέρεται για τη φωτογραφία και ζει στη Θεσσαλονίκη είναι ευπρόσδεκτος. Μπορεί να τηλεφωνήσει στα γραφεία του Συλλόγου. Το τηλέφωνο είναι 238 835 2310 μπροστά, και να δηλώσει το ενδιαφέρον του.
Ο κύκλος αυτός θα κρατήσει 2 μήνες. 2 μήνες κρατάει. Είναι 8 μαθήματα και 2 φωτογραφίσεις σε στούντιο. Ναι. Στη συνέχεια, μετά τις γιορτές, το νέο έτος δηλαδή, επαναλαμβάνεται καινούριος κύκλος μαθημάτων. Ναι, θα ξεκινήσει καινούριος. Φαντάζομαι το κόστος θα είναι αρκετά χαμηλό, αν υπάρχει κάποιο κόστος. Και... οι 28 ώρες που διαρκούν συνολικά τα μαθήματα στοιχίζουν 40 ευρώ και δεν χρειάζεται κανένας εξοπλισμός. Ένα τραπέζι που λέμε στοιχίζει. Ο εξοπλισμός είναι όλος διαθέσιμος από το Σύλλογο και από τα παιδιά, τους νέους που ήδη συμμετέχουν. Ναι. Έχουν ακουστεί καλύτερες κριτικές και μου έχουν πει ότι αποσκοπούν και σε επαγγελματικές διαστάσεις, είτε αφορά την τέχνη, τη μόδα, τη γραφιστική, δηλαδή σκοπεύουν μέσα από αυτά που θα μάθουν να τα χρησιμοποιήσουν σε επαγγελματικές προοπτικές. Και δεν υπάρχει ούτε ηλικία, ούτε όριο ηλικίας, ούτε καμία δέσμευση. Μπορεί κάποιος, αν του αρέσει, να έλθει και να συμμετέχει, ας πούμε, στην ομάδα σας. Είναι πρόσδεκτοι από όλες τις ηλικίες. Να ρωτήσουμε, πού αποσκοπεί αυτό το τμήμα που έχει δημιουργηθεί? Καταρχήν στο να μάθουν αυτό ακριβώς, την τέχνη. Η ομαδικότητα, να μάθουν να είναι όλοι μαζί, φαντάζομαι. Λειτουργούν οι ομάδες στα πλαίσια της συλλογικότητας, αλλά συγχρόνως μέσα σε όλο αυτό το περιβάλλον το δύσκολο είναι μία διέξοδος στους νέους, ακόμα και για επαγγελματική προοπτική. Σταδιοδρομία ίσως, και η εξέλιξη του τμήματος σε πιο προχωρημένο επίπεδο, φαντάζομαι ότι προχωράει. Βεβαίως, το τμήμα προχωράει και στη συνέχεια μπορεί να γίνει και τμήμα το οποίο θα είναι για αυτούς που ήδη περάσανε κάποια από το πρώτο στάδιο. Προκαταρκτικά στάδια στη φωτογράφηση, μαθαίνουν και θα προχωρήσουμε και παραπάνω. Και οι διάφορες άλλες παράλληλες δράσεις του τμήματός σας υπάρχουν? Βεβαίως. Καταρχήν, τελειώνοντας το τμήμα, θα γίνει μια μεγάλη έκθεση με τα έργα της ομάδας. Ναι. Με τον δάσκαλό μας, τον Γιώργο τον Τρίφωνα, οργανώνει επισκέψεις και στην Ανωτάτη Σχολή Καλών Τεχνών, που γίνεται εργαστήριο, σε γκαλερί, οι οποίες έχουν εξαιρετικό ενδιαφέρον. Και γίνονται και εξωτερικές φωτογραφίσεις. Πολύ ενδιαφέρον είναι αυτό, και σίγουρα και κάποιες επισκέψεις, από ό,τι βλέπω, υπάρχουν σε κτίριο του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Στο εργαστήριο του Σκοτεινό Θάλαμο. Σκοτεινός Θάλαμος. Εκεί οι φοιτητές από τη Σχολή Καλών Τεχνών έρχονται και εμφανίζουν τα φιλμ τους. Και έπειτα κάνουν τις εκτυπώσεις με αυτόν τον αναλογικό τρόπο. Πολύ ωραία. Και κάποια δημιουργία φωτογραφικού ημερολογίου, έτσι, λίγα πράγματα να... Ουσιαστικά, παράλληλα με τα μαθήματα αυτά που ξεκινάνε να γίνονται τώρα στο Σύλλογο Αποφύτων του Αμερικάνικου Κολέγιου, το υλικό το οποίο θα αρχίζουμε να χτίζουμε σιγά σιγά, θα μπορέσουμε έτσι να το μεταφράσουμε και να επενδύσουμε ένα φωτογραφικό ημερολόγιο. Ναι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και θα μείνει και αναμνηστικό και σίγουρα έτσι ένα αποτύπωμα θα έλεγα των παιδιών. Ναι, και πέρα από τον ημερολογιακό αυτό χαρακτήρα που θα έχει, θα λειτουργήσει σαν ένα αλεύκο, που θα έχουμε να το μοιραζόμαστε αργότερα. Η συμμετοχή των παιδιών είναι πόσα άτομα περίπου, έτσι, για να καταλάβουμε πώς δημιουργείται μια ομάδα? Δηλαδή, σε αυτή την ομάδα που δημιουργήσατε τώρα, πόσα παιδιά έχουμε? Και είδαμε και μια φωτογραφία πριν, οπότε... Συνήθως είναι 15 άτομα στις ομάδες, ώστε να υπάρχει και να μπορούν να επικοινωνούν και μεταξύ τους. Και χρόνος για το κάθε συμμετέχοντα ξεχωριστά. Σωστά, είναι πολύ ενδιαφέρον. Να ενημερώσουμε πάλι, κυρία Ιξόγλου, τα τηλέφωνα που μπορούν να σας βρουν στις ιστοσελίδες, γιατί υπάρχει και στο Facebook, υπάρχει μεγάλη ανακοίνωση. Ναι, το τηλέφωνο είναι το 2310 238 835. Τα γραφεία του Συλλόγου είναι στην οδό Μαρία Κάλλας, είναι στην Express Service δίπλα. Και υπάρχει ιστοσελίδα του Συλλόγου Αποφύτων Ανατόλια και βέβαια υπάρχει και στο Facebook η ανακοίνωση.
Ευελπιστούμε ότι προχωρώντας η ομάδα θα δημιουργηθεί και μια ιστοσελίδα, μόνο για αυτό το θέμα στο Facebook που θα είναι ειδικά ώστε να μπορούν να αναρτούν και τις φωτογραφίες που βγάζουν όλα τα μέλη και να δραστηριότητες από τις δραστηριότητες που έχετε. Βεβαίως. Ναι, να έχουμε πάλι εδώ την ανακοίνωση για τη φωτογραφική ομάδα που δημιουργήθηκε και να πάμε στον κύριο Τρίφων και να ρωτήσουμε ότι το τμήμα αυτό απευθύνεται σε κόσμο που γνωρίζει ήδη φωτογραφία ή και σε ανθρώπους που θέλουν να ασχοληθούν για πρώτη φορά. Το τμήμα αυτό της φωτογραφίας, σύμφωνα με τα μαθήματα που το πλαισιώνουν, απευθύνεται κυρίως στον κόσμο που θέλει να έρθει σε επαφή για πρώτη φορά με τη φωτογραφία, αλλά και σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν ήδη ασχοληθεί με το κομμάτι της φωτογραφίας και έχουν κάποια εμπειρία. Ουσιαστικά στο τμήμα αυτό ερχόμαστε να μάθουμε αρχικά τις βασικές αρχές φωτογραφίας σε τεχνικό επίπεδο και να συμπληρώσουμε κενά τα οποία μπορεί να υπάρχουν ήδη από ανθρώπους οι οποίοι έχουν κάποια εμπειρία στο παρελθόν. Σαν χόμπι, εγώ θα έλεγα ότι ξεκινάμε και με βάση το χόμπι, αν κάποιον του αρέσει, συνεχίζει, κάνει ένα βήμα παραπάνω, μαθαίνει μερικά πράγματα και μπορεί τελικά να καταλήξει και σε ένα επάγγελμα. Κανείς δεν ξέρει. Κανείς δεν ξέρει. Ναι. Και ήδη, να συμπληρώσω, υπάρχουν συμμετοχές από παιδιά τα οποία ασχολούνται και με τη γραφιστική και με τη μόδα, τα οποία η φωτογραφία μπορεί να τα βοηθήσει. Είναι βοηθητικό μέσο και ένα εργαλείο για μια μελλοντική δουλειά που μπορεί και προσωπικά να τους ωφελήσει ίσως και γενικά να γίνει και πιο επαγγελματικό. Τα μαθήματα γίνονται με βάση την αναλογική ή την ψηφιακή φωτογραφία. Πώς δουλεύετε? Βλέποντας αυτή την εξέλιξη των τελευταίων χρόνων των ψηφιακών οπτικών μέσων, η ψηφιακή τεχνολογία μας δίνει τόσες δυνατότητες και ερχόμαστε ουσιαστικά να καλύψουμε και να γνωρίσουμε αυτές τις δυνατότητες, πώς μπορούμε δηλαδή να τις εκμεταλλευτούμε και ασχολούμαι κατά βάση ως μέσο τη ψηφιακή φωτογραφία και μηχανή. Από τη λήψη, από την επεξεργασία της εικόνας ψηφιακά, έτσι, ηλεκτρονικά, και από την εκτύπωσή της πάλι με ψηφιακό τρόπο. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και αναλογική φωτογραφική μηχανή, διότι ο φωτογραφικός τρόπος σκέψης παραμένει ίδιος. Είτε ασχολούμαστε με την ψηφιακή τεχνολογία, είτε με την αναλογική. Τι έρχεται να μάθει κάποιος στο τμήμα αυτό όταν γραφτεί? Εδώ να αναλύσουμε λίγο περισσότερο για κάποιο πρόγραμμα που υπάρχει. Υπάρχει και το πρόγραμμα των μαθημάτων που θα ήταν καλό έτσι λίγο να το διαβάσουμε στον κόσμο να ενημερωθεί. Εντάχει να πω ότι ο κόσμος, οι συμμετέχοντες έρχονται να μάθουν, όπως είπα προηγουμένως, τις βασικές έννοιες και αρχές φωτογραφίας, να αρχίσουν να μπορούν να συνθέτουν εικόνες από το μηδέν, κάνοντας κάποια μαθήματα που έχουν να κάνουν με τη σύνθεση. Δουλεύοντας με το φως, ερχόμαστε και δουλεύουμε με το φως, πώς αυτό μπορεί να επηρεάσει. Οι συνθήκες δηλαδή του φωτός, πώς επηρεάζουν μια φωτογράφηση. Πολύ ωραία. Επίσης το κοδράρισμα είναι ένας παράγοντας σημαντικός, γι' αυτό υπάρχει ένα συγκεκριμένο μάθημα. Έχουμε μετά συνθήκες οι οποίες μας βοηθάνε να φωτογραφίσουμε ανθρώπους. Ποιες είναι αυτές? Ασχολούμαστε με τη ψηφιακή τεχνολογία από την αρχή μέχρι το τέλος, αλλά μένουμε και στην επεξεργασία εικόνας, δουλεύοντας με κάποια προγράμματα όπως το Photoshop, τυπώνουμε ψηφιακά και από εκεί και πέρα, παράλληλα με τα μαθήματα, γίνονται και παρουσιάσεις καλλιτεχνών, είτε Ελλήνων είτε από το εξωτερικό. Πολύ ενδιαφέρον αυτό ακούγεται. Ναι, είναι σημαντικό το να βλέπουμε το τι γίνεται στον κόσμο, στο εφαρμοσμένο αυτό κομμάτι της τέχνης, τόσο ώστε να επηρεαζόμαστε, να έχουμε να συζητάμε. Αυτό ήταν το πρόγραμμα, έχουμε κάτι άλλο να συμπληρώσουμε πάνω σε αυτό? Αυτό ήταν. Οπότε μου έρχεται στο μυαλό έτσι μια σκέψη, χρειάζεται ιδιαίτερος εξοπλισμός για όλη αυτή την όμορφη διαδικασία? Πρώτα απ' όλα χρειάζεται μια φωτογραφική μηχανή. Αν και στα μαθήματα αυτά που ξεκινάνε από φέτος να γίνονται, υπάρχει εξοπλισμός από το Σύλλογο, υπάρχουν επαγγελματικές φωτογραφικές μηχανές. Τώρα, από εδώ και πέρα αργότερα, εξοπλισμό έχουμε και στούντιο. Το αν έχει κάποιο παιδί φέρει μαζί του μια φωτογραφική μηχανή DSLR, θα ήταν καλό για τον ίδιο, αλλά στα επόμενα μαθήματα πιο αργότερα, σε άλλους κύκλους που μπορεί να υπάρξουν,
Αν κάποιος έχει πάρει, είναι σαν χόμπι και έχει μια δική του μηχανή, μπορεί να μάθει να τη χειρίζεται σε απίστευτο βαθμό, πιστεύω ότι έτσι είναι. Αν κάποιος έχει το δικό του εξοπλισμό, είναι πάρα πολύ καλό. Εδώ βλέπουμε πάλι μια άποψη από τις φωτογραφίες της ομάδας που έχετε δημιουργήσει. Εγώ βλέπω πολύ χαρούμενα πρόσωπα. Περνάτε υπέροχα, πιστεύω. Είναι πάρα πολύ ωραίο το μάθημα και η χώροι είναι καταπληκτική. Τα άτομα που βλέπω εδώ είναι ενθουσιασμένα, επομένως γίνεται ένα πολύ ωραίο μάθημα. Σε ποιο επίπεδο μπορεί να φτάσει κάποιος που θα παρακολουθήσει τα μαθήματα αυτά? Το επίπεδο έχει να κάνει και με τη διάθεση του καθενός, νομίζω, έτσι. Ναι, πόσο όρεξη έχει πόσο δηλαδή. Όρεξη έχει. Ναι. Έρχεται, μπορεί να δοκιμάσει, να συζητήσει για τη φωτογραφία μαζί μας, ναι. Και από εκεί και πέρα υπάρξει κόσμος ο οποίος, όπως είπα προηγουμένως, γραφίστες για παράδειγμα έρχονται, μαθαίνουν τη φωτογραφία, το πώς μπορούν αυτό το κομμάτι να τους συνδυάσουν στη δουλειά τους προσωπικά. Ναι. Άλλοτε υπάρχουν και επιχειρηματίες οι οποίοι έχουν κάποια προϊόντα και θέλουν να τα φωτογραφίσουν, ναι. Ώστε να τα προωθήσουν έτσι, φωτογραφικά. Και εμείς τους βοηθάμε να καλύψουν σε αυτό το βαθμό, έτσι, ποιότητα, το υλικό τους, το γραφικό υλικό τους. Ιδιαίτερα ενδιαφέρον το μάθημα της φωτογραφίας και όχι μόνο, γιατί εγώ βλέπω και από ό,τι έχω ξεφυλίσει στο περιοδικό κυρία Ιφαντίδου, η Πιξόγλου, θα έλεγα ότι υπάρχουν πάρα πολλές δραστηριότητες. Εγώ θα ήθελα να αναφερθώ επιγραμματικά σε κάποιες από αυτές, γιατί πραγματικά αξίζει τον κόπο να δώσουμε μια πρώτη ενημέρωση ό,τι αφορά αιμοδοσία, γιατί και εσείς ασχολείστε σαν σύλλογος με την αιμοδοσία και από ό,τι ξέρω από 1 με 12 Δεκεμβρίου στο νοσοκομείο Άγιος Παύλος, θα θέλετε να μας πείτε εσείς στη συνέχεια. Υπάρχει μια πολύ δυναμική ομάδα εθελοντισμού που οι υπεύθυνοι της ομάδας δραστηριοποιούνται σε πολλά επίπεδα κοινωνικής αλληλεγγύης. Ανάμεσα σε αυτά είναι και η αιμοδοσία. Και από ό,τι βλέπω γίνεται 1 με 12 Δεκεμβρίου στο νοσοκομείο Άγιος Παύλος και μια ιδιαίτερη ανακοίνωση είναι και αυτή, νομίζω βοηθάει πολύ περισσότερο όταν το ανακοινώνουμε και από εδώ, ότι γίνεται καθημερινά από τις 8.30 μέχρι τις 1.30 αιμοδοσία και το απόγευμα μέχρι τις 7.30 υπάρχει αιμοδοσία, Σάββατο από 9 μέχρι 12 και Κυριακή 9 έως 12. Και γράφεται επιγραμματικά, χαρίστε ένα δώρο ζωής, χαρίστε αίμα. Είναι πολύ ωραία λόγια αυτά, είναι συγκινητικά. Επίσης υπάρχει και εθελοντισμός. Και σε εσάς υπάρχουν αυτά τα όμορφα πράγματα. Αναγκαιότητα εθελοντικής προσφοράς. Νομίζω ότι έχετε πολλά πράγματα. Αυθόρμητη καλοσύνη, πηγαία έμπνευση, εθελοντική δράση. Επιγραμματικά γράφετε. Εγώ τα έχω ελέγξει όλα αυτά στο περιοδικό σας. Γίνεται συλλογή φαγητού, ρούχα, σεντόνια, πετσέτες, παιχνίδια, φάρμακα, χριστουγεννιάτικο μπαζάρ, ψυχολογική και ιατρική υποστήριξη. Στους καιρούς μας χρειάζεται, νομίζω, κύριε Πιξόγλου. Ο σύλλογος του Ανατόλια πάντα είναι κοντά στον άνθρωπο. Εξάλλου αυτός είναι και ο σκοπός, να είναι η απόφοιτοι μεταξύ τους και με όλο το κοινωνικό γίγνεσθε της Θεσσαλονίκης σε επαφή. Να τελειώσουμε τη συζήτησή μας κάνοντας μία ανακοίνωση για τις μελλοντικές σας εκδηλώσεις. Αναφέρομαι στην Κυριακή 27 Νοεμβρίου για τη συναυλία χοροδία στο Μέγαρο Μουσικής Θεσσαλονίκης για τον εορτασμό των 125 χρόνων του Ανατόλια, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, υπάρχει η χοροδία του Συλλόγου των Αποφύτων, η οποία φιλοξενεί την χοροδία της Κύπρου, του Άρη Λεμεσού. Το ΔΣ του Συλλόγου εδώ και 2 χρόνια έχει συνεργασία με την Κύπρο πάνω στο θέμα των χοροδιών. Και από ό,τι διάβασα, η υπεύθυνη της χοροδίας, το ΔΣ βέβαια, ο πρόεδρός μας, ο Γιάννης Ρετζεπέρης, οργανώσανε την συναυλία αυτή για την Κυριακή 27 του μήνα, 9 η ώρα στο Μέγαρο είναι μια Μουσικής. κοινή συναυλία των Αποφύτων και Άρη Λεμεσού, αίθουσα Εμίλιος Ριάδης, στις 9 το βράδυ. Μαέστρος είναι ο Μαρίνος Μπέλος. Από ό,τι διάβασα και πιστεύω ότι θα είναι μια ιδιαίτερη εκδήλωση. Επίσης να πούμε ότι γίνονται ομάδες προσωπικής ανάπτυξης από τον Οκτώβριο, η δική σας η φωτογραφική ομάδα, Φιλόπτωχος Αδελφότης Ανδρών. Επίσης υπάρχουν, τι άλλο να πω, υπάρχει μία άλλη δραστηριότητα
η οποία αυτή πραγματικά με τους... έχετε και βόλεϊ, έχετε και μπάσκετ. Αυτό θα ήθελα να πω. Να τελειώσουμε κλείνοντας με αυτά. Ναι. Είναι το μεγάλο καμάρι του συλλόγου, οι ομάδες, ναι. Το βόλεϊ και το μπάσκετ, οι οποίες μας βγάζουν παντού μπροστά. Υπάρχουν επιτυχίες, επιτυχίες μεγάλες σε αυτές τις ομάδες. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που σας είχα σήμερα. Συγχαρητήρια στα μέλη του ΔΣ που ασχολούνται με τις ομάδες. Πιστεύω ότι θα έρθουν και άλλοι από το δικό σας το σύλλογο κάποια στιγμή να εκπροσωπήσουν το δικό τους κομμάτι, να μιλήσουν γι' αυτό. Ναι, διότι αυτά τα γνωρίζουν με πολλές λεπτομέρειες. Χάρηκα πάρα πολύ που σας είχα σήμερα στην εκπομπή μου. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Όλα να πάνε καλά και με τη συναυλία και με τα παιδιά και με την ομάδα σας. Καλή συνέχεια να έχετε. Και εσείς να είστε καλά. Και κάπου πολύ. Εδώ θα κλείσουμε το πρώτο μέρος της εκπομπής μας, ένα μικρό διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο. Και μετά το διάλειμμα επιστρέψαμε μαζί σας να σας κρατήσουμε συντροφιά στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας και όπως σας υποσχεθήκαμε, μαζί μας έχουμε τον κύριο Νικόλα Βλάχο, ο οποίος είναι συγγραφέας, βετεράνος αθλητής του τένις, τέος επιχειρηματίας με κατασκευαστικές τουριστικές επιχειρήσεις και εταιρείες στη Θάσο και στην Καβάλα. Καλησπέρα. Καλησπέρα και σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Μεγάλη χαρά. Χαιρόμαστε που είστε μαζί μας και σίγουρα έχουμε πάρα πολλά πράγματα και ενδιαφέροντα να συζητήσουμε και καταρχήν να συζητήσουμε με την ιδιότητα του συγγραφέα ένα πολύ ωραίο βιβλίο το οποίο βρίσκεται εκεί, Νικόλα, και ονομάζεται... Είναι κάτι συνέβη στον δρόμο για τον Παράδεισο. Ναι. Το εμπνεύστηκα από το τίτλο του τραγουδιού του Phil Collins, Something Happened on the Way to Heaven. Ναι. Και μπορεί να είναι λιτό και σχεδόν μονόχρωμο το εξώφυλλό του, αλλά μέσα δεν είναι καθόλου μονόχρωμο. Έχει ένα πολύχρωμο τρόπο διασκεδαστικό της κοινωνικοσατηρικής εξιστόρησης μιας φανταστικής ιστορίας, η οποία θα μπορούσε να συμβαίνει και στη διπλανή μας πόρτα. Άλλωστε είμαι ξεκάθαρος απέναντι στους αναγνώστες, λέει κοινωνικοσατηρικό μυθιστόρημα. Κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Μπαρμπουνάκη και το προλογίζει ο θείος μου ο Βασίλης Βασιλικός, ο οποίος είναι αδερφός της μητέρας μου. Και μια και μιλήσαμε και για το που κυκλοφορεί, πριν ξεχάσουμε και θα το ξανασυζητήσουμε γιατί έχουμε πολλά να πούμε ότι την Τετάρτη στις 7 Δεκεμβρίου, να μιλήσουμε πρώτα για την πρόσκληση, μια φορά τώρα στην αρχή. Νικόλα, θέλεις να μας πεις λίγο τι θα γίνει? Θα γίνει ένα κάλεσμα. Έχω, λέω, μια πρόσκληση μοιράσει σε φίλους γνωστούς και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης που μπορούν να έρθουν όσοι φίλοι αγαπάνε το βιβλίο. Είναι Τετάρτη λοιπόν 7 Δεκεμβρίου, στις 8 η ώρα, στο κατόι του βιβλίου του Μπαρμπουνάκη, το οποίο από τον Ιούνιο πλέον έχει φύγει από την οδό Αριστοτέλους και έχει πάει στη Μητροπολή του Ιωσήφ 18, στο κέντρο της πόλης της Θεσσαλονίκης, και μπορεί κανείς να έρθει εκείνη την ώρα το απογευματάκι, 8 με 8.30 περίπου, για ένα γεμάτο 2ωρο. Θα βρίσκομαι εκεί για να συζητήσω με τους αναγνώστες και να υπογράψω τα βιβλία μου με αφιέρωση σε αυτούς που θέλουν να τα αγοράσουν για προσωπική τους χρήση, για κάποια δώρα για τις γιορτές των Χριστουγέννων, που είναι και συνήθως μια εποχή που τα βιβλία αγοράζονται ως δώρα. Χρειάζονται. Και θα προλογίσει το βιβλίο σου ο θείος μου ο Βασίλης Βασιλικός. Συνήθως είναι μια εποχή, τα Χριστούγεννα, αλλά και μπορούμε να πούμε και πριν από το καλοκαίρι, που γίνονται παρουσιάσεις με αφορμή που κανείς παίρνει για να διαβάσει, γιατί έχει πιο πολύ ελεύθερο χρόνο. Και πόσο άλλο, στην προκειμένη περίπτωση, το βιβλίο μου είναι 118 σελίδες. Χαριτολογώντας το λέω ότι αρκεί 48 λεπτά κανείς να το διαβάσει, όχι ότι εγώ το διάβασα 10 φορές και είναι χρονομετρημένο, απλώς όσο είναι ο χρόνος που απαιτεί για το μελαχρινό δέρμα κάτω από την έκθεση στον ήλιο για να μαυρίσει. Απαιτούν 48 λεπτά λοιπόν για να το διαβάσει κανείς. Δεν έχει κεφάλαια, είναι όπως το λέω εντός εισαγωγικών χιτό. Και είναι μια ιστορία η οποία απορροφά τον αναγνώστη, που κάποια στιγμή στη μέση του βιβλίου συμβαίνει κάτι έτσι ψηλομεταφυσικό και εκεί εξητάρει την περιέργεια του αναγνώστη. Θεωρώ λοιπόν ότι είναι μια καλή ευκαιρία για τον κόσμο που θέλει να έρθει να το πάρει και μια αφιέρωση για να το διαβάσει όταν θα έχει ελεύθερο χρόνο. Ωραία. Αυτό ξεκίνησες και το έγραψες την εποχή και το ολοκλήρωσες το βιβλίο σου γύρω στο 98, από ό,τι γνωρίζω. Ναι, όταν τέλειωσα την 23μηνη θητεία μου στο πολεμικό ναυτικό το 1996, απουσίασα για ένα χρονικό διάστημα στην Αμερική σε λαμπαδρόμους αγώνες Ατλάντα και γυρνώντας
έγραψα 3 βιβλία, στο χειρόγραφα βέβαια, γιατί είμαι πολύ γρήγορος στο χειρόγραφο και εξαιρετικά ως εκνευριστικά αργός στο να το περάσω στο κομπιούτερ. Σε αυτή την περίπτωση αυτό έγραψα λοιπόν 3 βιβλία σε αυτό το στυλ. Αυτό όμως ήταν το μόνο που πέρασα στο κομπιούτερ. Όπως ένας ράφτης ο οποίος κάνει patchwork, κόβει και ράβει τα κομμάτια του υφάσματος για να παρουσιάσει ένα πολύχρωμο, πολυπίκυλο αποτέλεσμα. Και σε αυτή την περίπτωση ήταν το μόνο που εκδόθηκε, γιατί δεν επεδίωξα τα υπόλοιπα να τα περάσω στο κομπιούτερ για πολλούς λόγους. Μπορώ να πω ότι μάλλον δεν είχα και τόσο πολύ χρόνο όπως θα ήθελα. Γράφτηκαν λοιπόν αυτά τα 3 βιβλία και φυσικά αυτό που αναφέρεστε εσείς από το 96 στο 98. Εγώ θα ήθελα λίγο να τελειώσουμε με το βιβλίο, αλλά πριν τελειώσουμε με το βιβλίο να πούμε λίγα πράγματα για το σε τι αναφέρεται αυτό το βιβλίο. Μερικά πράγματα μας πεις για το βιβλίο, γιατί είναι σημαντικό να γνωρίζει ο κόσμος. Ξέρουμε ποιο είναι το βιβλίο, πότε θα γίνει η παρουσίαση και λίγα πράγματα για το βιβλίο. Ωραία. Σε τι αναφέρεται. Το βιβλίο λοιπόν αυτό αναφέρεται, είναι μια παρέα από εργένιδες, bachelors, ας το πούμε στα αγγλικά, οι οποίοι ιδεολογικά είναι κατά του γάμου. Απλώς υπάρχει ανάμεσά τους κάποιος ο οποίος είναι λίγο πιο μετριοπαθής και όπως το σχολιάζω με την τότε έτσι νεοτροπία που μπορεί και να είχα και εγώ, που επειδή θεωρώ ότι οι άνθρωποι εξελίσσονται με την έννοια του the development of personality, όπως λέμε, την εξέλιξη προσωπικότητας, κάπως έτσι λοιπόν κάποιοι εντελώς, όχι ανώριμοι, ίσως ξέραν τι θέλανε, εντός εισαγωγικών, και ανώριμοι εντός εισαγωγικών, θεωρώ λοιπόν ότι υπάρχουν 2 group στο βιβλίο εργένιδων, ακριβώς, το οποίο σατηρίζω ότι οι άντρες που είναι μετά τα 28 είναι στο soft core group, δηλαδή του μαλακού πυρήνα το group, και αυτοί που είναι μετά τα 32 είναι στο hardcore group, η σκληροπυρηνική κοινός, εργένιδες. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση κάπου αυτή η παρέα είναι ηλικιακά εκεί μέσα. Απλώς ο ένας αναζητεί τον έρωτα και να αποκατασταθεί εντός εισαγωγικών και να κάνει την οικογένειά του, απλώς οι άλλοι τον αποστασιοποιούν και τον απομακρύνουν, γιατί ο άνθρωπος αυτός λόγω έλλειψης χρόνου δεν μπορεί να κάνει μία σχέση ούτως ώστε να φτάσει ως την επισημοποίηση αυτής, δηλαδή τον γάμο, και επιλέγει από ένα συνοικέσιο, το οποίο, όπως τα έλεγε ο συγχωρεμένος ο πατέρας μου, εντός εισαγωγικών ψώνισε από σβέρκο κοινός, γιατί ήταν ατυχής η επιλογή του. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, κάποιες κόμικο-τραγικές καταστάσεις, τραγελαφικές συμβαίνουν. Φυσικά προς τέρψη του αναγνώστη που τον κάνει να γελάει με κάθε ατάκα που υπάρχει σχεδόν σε κάθε σελίδα. Και εξελίσσεται μια ιστορία. Παντρεύεται ο εργένης, εξελίσσεται λοιπόν. Μην μας τα πεις όλα, Νικόλα, να αφήσουμε λίγα πράγματα για να τα δει και ο κόσμος με την αγορά του. Στις 118 σελίδες θα τα δει. Με μια ερώτηση και με μια απορία, τι θα γίνει στη συνέχεια. Πολύ ωραία. Λοιπόν, έτσι είναι και οι εργένιδες, οι σκληροπυρηνικοί, απομακρύνουν τον προδότη εντός εισαγωγικών που πουλάει την ιδεολογία τους γι' αυτό. Και ο πρώην εργένης πλέον νοσταλγεί τους φίλους του και την εργένικη ζωή. Και η συνέχεια έπεται αγοράζοντας το βιβλίο να δούμε τι θα γίνει. Ακριβώς. Λοιπόν, εντάξει, αυτό το θέμα το λύσαμε. Το βιβλίο, εγώ το διάβασα και μπορώ να πω ότι έμεινα ενθουσιασμένη, μου άρεσε πάρα πολύ. Εγώ θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο για την άλλη σου ιδιότητα, την ιδιότητα του βετεράνου πάνω σαν αθλητής του τένις, και εδώ έχουμε να παρουσιάσουμε από τον Όμιλο Αντισφαίρισης Θεσσαλονίκης μία υπέροχη έκδοση, η οποία μπορείς να το δείξεις λίγο και να πούμε λίγα πράγματα για αυτή την έκδοση. Λοιπόν, είναι ο Όμιλος Αντισφαίρισης Θεσσαλονίκης, ο παλιότερος σύλλογος στην Θεσσαλονίκη και στη Βόρεια Ελλάδα, και μέσα στους 3 παλαιότερους συλλόγους της χώρας, μαζί με τον Όμιλο Αντισφαίρισης Αθηνών, τον Όμιλο Αντισφαίρισης Φιλοθέης. Και για κάποιους που δεν γνωρίζουν την ιστορία, ο παλιότερος σύλλογος στη χώρα μας είναι ο Όμιλος Αντισφαίρισης Κερκύρας. Να το δώσουμε λίγο πιο. Που είχε ιδρυθεί από Άγγλους απικιοκράτες στην Κέρκυρα. Αλλά πολύ ωραία έκδοση. Πολλοί κόσμος δεν το γνωρίζει αυτό, οπότε θεωρούμε τους παλιότερους συλλόγους της χώρας ότι είναι ο Όμιλος Αντισφαίρισης Αθηνών, ο Όμιλος Αντισφαίρισης Φιλοθέης και φυσικά ο Όμιλος Αντισφαίρισης Θεσσαλονίκης. Ιδρύθηκε λοιπόν το 1927 και το 2010, μετά από μια δουλειά περίπου 1,5-2 ετών στοιχειοθέτησης φωτογραφιών και αρχαιακού υλικού από εφημερίδες με δελτιοποίηση, και ταυτόχρονα ήταν και το φωτογραφικό υλικό που μάζεψαν. Έχετε μαζέψει πάρα πολλές φωτογραφίες από ό,τι βλέπω και είναι μια προσφορά από όλους αυτούς οι οποίοι έχουν γραφτεί μέσα και έχουν συνεισφέρει με την προσωπική τους πινελιά να δημιουργηθεί αυτό το όμορφο λεύκομα. Ακριβώς. Στην προκειμένη περίπτωση. Έχεις να μας δείξεις, να μας πεις, να μας υποδείξεις κάποια πράγματα μέσα σε αυτό το λεύκομα. Ακριβώς. Σημαντικά για σένα. Στην προκειμένη περίπτωση έπεσα πάνω στη σελίδα 56-57
που ανοίγοντας την τώρα έπεσα πάνω στη δικιά μου οικογένεια. Για να το δούμε λίγο εδώ, θα μας επιτρέψετε λίγο να γυρίσουμε τις σελίδες και να δείξουμε κάποια πράγματα. Είναι εύκολο με κοντινό πλάνο. Εδώ έχουμε να δείξουμε. Νικόλα, τι έχουμε να δείξουμε σε αυτή τη Εδώ λοιπόν βλέπουμε η μητέρα μου, η Έλζα Βασιλικού, ναι. Στην φωτογραφία από εδώ αριστερά. Ήταν εξώφυλλο στα σπορ, όπως και σε ένα ακόμα περιοδικό πάλι τότε εποχής, το Εκλογή, ναι. Το οποίο αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει σε αυτή τη σελίδα. Ναι. Υπήρχαν λοιπόν την τότε εποχή δύο περιοδικά, τα σπορ και η Εκλογή, στα οποία κάνανε εξώφυλλο οι πρωταθλητές της χώρας. Ωραία. Όχι μόνο του τένις, ναι. Και άλλων αθλημάτων. Δηλαδή έπρεπε κάποιος να είναι παίκτης της εθνικής ομάδος ή καταξιωμένος πρωταθλητής ενεργεία εκείνη τη χρονιά για να βρεθεί σε εξώφυλλο. Εδώ λοιπόν απεικονίζεται η κυρία Βίκη Γεωργαντά, που ήταν αντίπαλος της μητέρας μου πολλά χρόνια. Ναι. Κάποιες φορές κέρδισε η κυρία Βίκη, κάποιες φορές κέρδισε η μητέρα μου. Αυτά, έτσι είναι. Ήταν μια πολύ μεγάλη παίκτρια η κυρία Γεωργαντά, που ήταν Αιγυπτιώτισσα. Ερχόταν από τους Έλληνες της Διασποράς της Αιγύπτου και έπαιρνε το πρωτάθλημα και ως κάποια στιγμή που η μητέρα μου την νίκησε και πήρε τον τίτλο. Μιλάμε λοιπόν για τη χρονιά της δεκαετίας λοιπόν, του 50. Ναι. Ήταν η μητέρα μου ένα από τα μεγάλα αστέρια της χώρας, που με 12 χρόνια πρωταθλητισμού. Έπαιξε σε 6 τελικούς πρωταθλήματος Ελλάδος, οι οποίοι ήταν 4 στο μονό, πήρε τον έναν το 1956, ναι. Και 2 στο διπλό μεικτό, από τον οποίο πήρε την πρώτη θέση το 1954. Εγώ θα ήθελα, Νικόλα, να συνεχίσουμε λίγο για δύο ονόματα, τη Λένα Δανιλίδου και τον Κωνσταντίνο Οικονομίδη, να πούμε δύο πράγματα. Έχεις να δείξεις κάτι από εδώ? Φυσικά, πολύ ευχαρίστως. Ναι. Άρα λοιπόν αναφερόμαστε, μισό λεπτό πρωτού να κλείσω λίγο αυτό το κομμάτι της ερώτησής σας. Ήταν λοιπόν το 1950 ως προς αυτό, και στη δίπλα σελίδα τέλος πάντων μπορεί να δει κανείς και κάποιες φωτογραφίες οικογενειακές που ο πατέρας μου ήταν 40 χρόνια στο σύλλογο, στο διοικητικό συμβούλιο ως έφορος και υπεύθυνος αθλητικής ομάδας και δημοσίων σχέσεων, και ταυτόχρονα μετά μου είχε μια παρουσία περισσότερα από 60 χρόνια στο σύλλογο. Και λίγο πιο πάνω, ένα σχόλιο μικρό παρακαλώ, ως προς τον Άντονι Κουίν, που ήταν ένας από τους πιο διάσημους ανθρώπους που πέρασαν από το σύλλογο για να παίξουν τένις. Είναι ο γνωστός ηθοποιός, που δεν είναι πλέον ζωή, του Hollywood, το οποίο ήταν και πολύ καλός club player. Πολύ ωραία. Λοιπόν, μία λοιπόν αναδρομή και στην δικιά σας ερώτηση, ναι. Είναι ότι η Λένα Δανιλίδου ήταν μια νεαρή παίκτρια που ξεκίνησε από περίπου 5-6 ετών να παίζει στην ομάδα μας. Στην αρχή δεν έδειχνε ότι είχε τέτοιες προδιαγραφές, βέβαια όμως ήταν πολύ ψηλή και δυνατή, ήταν πάνω από 1,80. Το ύψος της είχε την τύχη να παίζει με μεγαλύτερους ηλικία αθλητές που ήταν στην ομάδα μας, και σχεδόν όλοι ήταν αγόρια και άντρες. Κάτι το οποίο σε αυτή την περίπτωση την διευκόλυνε πολύ στην καριέρα της, και φυσικά ο σύλλογος μας είναι ένας σύλλογος που έχει πολύ γνωστούς προπονητές και βετεράνους αθλητές, πρωταθλητές στο προπονητικό team, που όπως η Λένα και άλλα παιδιά είχαν την τύχη να δουλευτούν από τους κατάλληλους και να εξελιχθούν. Που βρέθηκαν εκεί και δώσανε τον εαυτό τους για ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Όπως λοιπόν ακριβώς η Λένα, που έφτασε μέχρι το νούμερο 13 στον κόσμο, αν δεν απατάει η μνήμη μου, που ήταν και η κορυφαία Ελληνίδα τενίστρια ως προς τη χώρα μας, στην προκειμένη περίπτωση έφτασε όσο καμία Ελληνίδα αθλήτρια τόσο ψηλά, και είμαστε όλοι περήφανοι για τη Λένα. Η Λένα κάποτε λοιπόν έπαιζε και μαζί μας μέχρι που άνοιξε τα φτερά της η διεθνή καριέρα. Και έχει έπαθλα εδώ από ό,τι βλέπω στο Μπράβο, εδώ είναι κάποιες φωτογραφίες από τα έπαθλα του συλλόγου, ο οποίος σύλλογος από το 1995 στο 2000 ήμουν ακόμα τότε ενεργεία αθλητής και εγώ. Πήρε 5 συνεχόμενα σχεδόν από το 1995 στο 2000, όπως σας είπα, διασυλλογικά πρωταθλήματα Ελλάδος. Δηλαδή Club Championship, είναι μεταξύ ομάδων, Team Championship. Το ομαδικό πρωτάθλημα, το διασυλλογικό. Που ήταν και οι μεγαλύτερες διακρίσεις σε ομαδικό επίπεδο για την ιστορία του συλλόγου. Ο οποίος σύλλογος επί δεκαετίες ήταν πάντα μέσα στη 30-τετράδα του Πανελληνίου Πρωταθλήματος. Είναι δυνατός σύλλογος. Φυσικά, ήταν ένα δεύτερος, τρίτος, τέταρτος μέσα σε αυτή την κατάταξη. Επίσης, και ένα σχόλιο που μου είπατε και για τον Κωνσταντίνο τον Οικονομίδη, ο οποίος είναι πολύ προσωπικός μου φίλος, και από τα παιδικά μας εφηβικά και μετεφηβικά χρόνια παίξαμε πάνω από 2.000 ώρες μαζί. Είχα τη χαρά να είμαι και συμπαίκτης του και sparring partner, δηλαδή παίκτης προπόνησης και αυτά, όπως το λέμε στη γλώσσα μας, την τενιστική. Ήταν ο κορυφαίος Έλληνας τενίστας βάσει παγκόσμιας κατάταξης. Έφτασε στο νούμερο 113 στον κόσμο, που θεωρείται και η κορυφαία επίδοση σε Έλληνα αθλητή στον κόσμο παγκοσμίως. Δηλαδή το world ranking της παγκόσμιας κατάταξης. Νικόλα, να προλάβουμε λίγο να συζητήσουμε για σένα. Τώρα εγώ θα ήθελα, αφού αναλύσαμε λίγο το πρώτο σου βιβλίο, μιλήσαμε λίγο για τον όμιλο αντισφαίρησης και αναφερθήκαμε στο Λεύκομα, θα ήθελα να μιλήσουμε και να αναφερθούμε λίγο στην προσωπική σου ζωή και να σε ρωτήσω.
πιο ακραίο πράγμα που σου έχει συμβεί στη ζωή σου? Εδώ νομίζω ότι θα έχεις να μας πεις κάτι. Αγαπητή Πολίνα, με πολύ χαρά θα σου απαντήσω, γιατί εγώ δεν έχω κάτι να κρύψω. Ναι. Και άλλωστε μπορούμε να το πούμε. Κλείνοντας όμως πάνω στο όμορφο λεύκομα αυτό, θα ήθελα να πω ότι όποιος θέλει να το βρει, μπορεί στο Κέντρο Ιστορίας Θεσσαλονίκης, το οποίο με τους ιστορικούς του βοήθησε την έκδοση αυτή να κυκλοφορήσει το Δεκέμβριο του 2000, που έγινε η παρουσίαση, σε 1000 κομμάτια. Έγινε λοιπόν, είναι limited edition, περιορισμένη της έκδοσης. Μπορεί κανείς να το αγοράσει στην οδό Υποδρομίου που βρίσκεται, του Δήμου Θεσσαλονίκης λοιπόν. Όπως είχαν βγάλει και λευκόματα για άλλες ομάδες, μπορούν λοιπόν να κάνουν μία βόλτα από εκεί και να το πάρουν, γιατί αξίζει τον κόπο. Επίσης λοιπόν να ευχαριστήσω και εκ μέρους του συλλόγου μας και του Διοικητικού Συμβουλίου του Ομίλου Αντισφαίρης Θεσσαλονίκης και τους ιστορικούς από εκεί και όλους τους τέος αθλητές που προσέφεραν με το φωτογραφικό τους υλικό. Είναι σημαντική προσπάθεια αυτή. Και έγινε λοιπόν, όλοι μαζί βοήθησαν γι' αυτό. Ναι, βέβαια. Εμένα μου ζήτησαν τότε από το Διοικητικό Συμβούλιο, για να κλείσουμε τη συζήτηση αυτή, να κάνω ένα outline, ένα σκελετό για τα 83 χρόνια ιστορίας. Εγώ τα χώρισα σε 8 κεφάλαια, ανά δεκαετία. Και από εκεί και πέρα όλα μπήκε το νερό στα βλάκια και είδατε αυτό εδώ πέρα το πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Να μιλήσουμε λίγο και για την προσωπική σου ζωή, για το τι θέλεις να μας πεις, για αυτά τα ακραία πράγματα που σου έχουν συμβεί και θα θέλαμε να μάθουμε, όχι τόσο εγώ, τόσο περισσότερο και οι τηλεθεατές. Λοιπόν, δεν μπορώ να πω πολύ ακραία, αλλά χαριτολογώντας την Θεσσαλονίκη και στη Θάσο, με λένε διεθνή παίκτη, κυριολεκτικός και μεταφορικός, γιατί είχα έτσι περιπέτειες πάντα από τα 14 μου χρόνια. Με Ελληνίδες και ξένες γυναίκες. Βέβαια, μια ξένη γυναίκα είναι πάντα μια ξένη γυναίκα. Το λέει και η λέξη. Βέβαια, η χώρα μας έχει 15 εκατομμύρια τουρίστες, οπότε είναι λογικό κάποιοι άντρες να είναι λίγο τυχεροί το καλοκαίρι. Βέβαια, σε αυτή την περίπτωση αραβωνιάστηκα 4 φορές. Ήθελα να παντρευτώ. Δηλαδή, Εργένης, όπως και στο βιβλίο μας δηλώνεις Εργένης. Μπορώ να πω ότι οι κοπέλες αυτές δεν το ήθελαν να το επισημοποιήσουν μαζί μου. Ξεκίνησα με έναν αραβώνα στα εφηβικά μου χρόνια με μια Γερμανίδα, που ήταν έτσι μια πολύ special περίπτωση στη ζωή μου. Βέβαια, οι γονείς, όταν ενηλικιωθήκαμε, δεν την άφησαν να έρθει να ζήσει εδώ και να παντρευτούμε. Ακολούθησε μια Φιλανδέζα που γνώρισα από το Ιντερνετ. Άρα λοιπόν, γνωριμίες στο Ιντερνετ καμιά φορά μπορεί να είναι και τυχερές, για περίπου 5,5 χρόνια. Δεν το συνιστώ πάντως. Δεν ξέρω, εγώ στην περίπτωση αυτή μπορώ να πω ότι ήμουν ευτυχισμένος. Αλλά καμιά φορά κάποιον δεν μπορούμε να το κρατήσουμε στη ζωή μας με το ζόρι. Ακολούθησε μια παιδική φίλη Ελληνοαμερικανίδα, λίγο μεγαλύτερη από μένα, που μπορώ να πω ότι την ήθελα πάντα από τα εφηβικά, αλλά στάθηκα τυχερός. Καμιά φορά και το timing σε αυτό. Και μετά μια Αμερικανίδα, η οποία και αυτήν την γνώριζα πάρα πολλά χρόνια και ήταν μια πολύ ευτυχισμένη στιγμή της ζωής μου. Μπορώ να πω από τις πολύ ευτυχισμένες, ειδικά αυτή η σχέση με την κοπέλα αυτή την Αμερικανίδα, όπως και με τις άλλες αραβωνιαστικές. Ήταν πολύ ξεχωριστές σχέσεις και στιγμές ευτυχίας. Νικόλα, ναι. Αλλά και υπήρξαν και άλλες αρκετές γυναίκες στη ζωή μου. Λίγα χρόνια πάνω, λίγα χρόνια κάτω, οι περισσότερες συνομήλικες, Ελληνίδες ή ξένες, οι οποίες μπορώ να πω ότι και αυτές πέρασαν καλά. Και εγώ πέρασα καλά σαν άντρας, αλλά μπορούμε να πούμε ότι κάποια πράγματα ποτέ δεν ξέρει κανείς πότε τελειώνουν. Έτσι. Σχετικά με τα πιο ακραία, με συγχωρείς, Πολίνα, για να ολοκληρώσω σε αυτό, μπορώ να πω αν ήταν ακραίο. Βρέθηκα κάποια στιγμή για κάποιες σπουδές στην Αμερική το 2005, μετά το MBA που είχα κάνει, σε ένα business school πολύ καλό όπως το ICBS της Θεσσαλονίκης. Βρέθηκα εκεί και έκανα risk management in real estate, αυτό που θα λέγαμε διαχείριση επιχειρηματικού κινδύνου σε κτηματομεσητικά, στο University of Central Florida. Και έτσι πως ήμουν τα ξαδέρφια μου στο Merritt Island, ένα τροπικό νησί στη Φλόριντα, μας πλησιάσαν κάποιοι παραγωγοί και μας είπαν κάτι ακραίο. Παιδιά, θέλετε να παίξετε, λέει, σε καμιά πορνοτενία. Έγινε και αυτό στη ζωή σου. Σκέφτηκα λοιπόν ότι επειδή ήδη ήμουν καλά σαν αθλητής, εκείνη τη χρονιά πήγαινα πολύ καλά και πράγματι λίγους μήνες μετά, το 2005, βγήκα τρίτος στην Ελλάδα με τον Νίκο Ροβά στο διπλό ανδρών. Δεν ήθελα να εκθέσω την προσωπική μου ζωή στο φακό σε αυτό, γιατί δεν θα ήθελα να έχει επιπτώσεις στη μελλοντική μου ζωή. Είχα κάποια στιγμή και κάποιες πολιτικές επιδιώξεις, το οποίο μπορούμε να κάνουμε ένα σχόλιο στο επόμενο θέμα σου, τελειώντας με την προσωπική μου ζωή. Και σε αυτή την περίπτωση το αρνήθηκα. Μπορώ να πω όμως ότι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ανδρών από τα εφηβικά τους ή μεταφηβικά τους χρόνια μπορώ να πω ότι θα ήθελε να παίξει μια τέτοιου τύπου ταινία. Και μάλιστα είχα ξανά την ευκαιρία αυτήν εδώ. Το Δεκέμβριο του 1997, τελειώντας την καριέρα μου από το ΣΕΝΤΕΦΟΠ που ήμουνα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Θεσσαλονίκη, ήμουνα τότε ασκούμενος, βρέθηκα στο Στοκχόλμη για ένα κλαμπ, σε ένα κλαμπ για τα κλειστά γήπεδα που δεν έχουμε στη χώρα μας δυστυχώς, για προετοιμασία και όπως είναι γνωστό, όπως και στη Σουηδία και σε άλλες χώρες, Ουγγαρία ή Γερμανία ή θα έλεγα Αγγλία και Αμερική, όπως προανέφερα, γυρνούνται τέτοιου τύπου ταινίες. Πάλι είχα μια τέτοια πρόταση και γυρνάω και έλεγα ένα φίλο μου που ήταν έτσι μελαχρινός σαν και εμένα, έτσι και γυμνασμένος. Καλή ώρα.
είχαμε μια τέτοια πρόταση και γυρνάω και του λέω: Φίλιππε, καλύτερα να μην το κάνουμε, γιατί και εσύ σε λέω παίξει ενεργεία, λέω, παγκοσμίου επίπεδου. Έπαιζε εκείνος, είχαν επιλέξει εκείνον αντί για μένα για το παγκόσμιο κύπελλο Davis Cup για κάποιους αγώνες και λέω: Καλύτερα να μην εκθέσουμε την προσωπική μας ζωή. Οπότε 2 φορές αυτή την ακραία πρόταση την απέρριψα. Και ένα σχόλιο ακόμα, με συγχωρείτε, παρακαλώ. Και ένα ακόμα ακραίο πράγμα που με έτυχε στη ζωή μου είναι ότι όταν βρέθηκα το 2006 και έκανα στο Yale University ηγεσία και αποτελεσματικότητα δίκης ομάδων, leadership δηλαδή, ήμουν μαθητής του Victor Vroom, του κορυφαίου στον κόσμο σε τέτοια θέματα. Πολύ μεγάλη τιμή που με επέλεξε. Μας πλησιάσανε εκεί πέρα και μας είπαν ότι ξέρετε κάτι, βάσει βιογραφικών, με $7.000 αν θέλετε να γίνετε δωρητής σπέρματος κτλ. Και δόξα τω Θεώ δεν είχα ανάγκη τα χρήματα. Και δεν ήθελα τουλάχιστον να γνωρίσω το παιδί μου. Οπότε σε αυτή την περίπτωση, επειδή δεν θα μπορούσε να γίνει αυτό, από ότι τα παιδιά κατά παραγγελία μαθαίνουμε ότι επιλέγονται, βλέπουν το βιογραφικό κάποιου ανθρώπου, αν δηλαδή είναι πολύ ευφυής, ή αν είναι πολύ εμφανίσιμος, ή αν ξέρω, εννοώ τα χαρακτηριστικά του, αν θέλουν ένα παιδί με ξανθά μαλλιά και γαλάζια μάτια, κάπως έτσι. Οπότε ή και να προέρχεται κανείς από αθλητικές δραστηριότητες υψηλού επίπεδου. Κάπως έτσι λοιπόν πολλοί γονείς διαλέγουν ένα παιδί να το φτιάξουν με τους τεχνητούς τρόπους. Για αυτούς λοιπόν τους λόγους ήθελα να γνωρίσω το παιδί μου και αυτά τα ακραία δεν τα αποδέχτηκα. Εγώ θα ήθελα να κλείσουμε λίγο το θέμα μας, γιατί η ώρα μας έχει περάσει, είπαμε πάρα πολύ ωραία πράγματα. Θα ήθελα να βρίσκεσαι και κάποια άλλη στιγμή σε μια άλλη μας έτσι εδώ γνωριμία με το κοινό και προσωπική συζήτηση. Χάρηκα πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας. Θα είμαστε όλοι στην πρόσκλησή σου για το βιβλίο σου που θα παρουσιαστεί. Και καλή συνέχεια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση που μου κάνατε και πιστεύω ότι ίσως με μια άλλη αφορμή να έχουμε περισσότερο χρόνο να πούμε ίσως και λίγο περισσότερα πράγματα για τα βιβλία αυτά και ίσως να απαντήσουμε και περισσότερες ερωτήσεις. Και περισσότερες γιατί στα δικά σας ερωτήματα, γιατί σίγουρα ο περιορισμένος χρόνος δεν επιτρέπει να πούμε περισσότερα ακόμα για το επαγγελματικό σου κομμάτι. Βεβαίως. Κάπου εδώ θα κλείσουμε και το δεύτερο μέρος της εκπομπής. Ένα μικρό διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο. Επιστροφή και πάλι μετά το διάλειμμα, μετά το συγγραφέα μας, τον Νικόλα τον Βλάχο. Αυτή τη φορά θα σας κρατήσουμε συντροφιά με κάτι διαφορετικό. Έχουμε σήμερα φέρει μαζί μας τον Αρμουτίδη Κωνσταντίνο. Έχετε ξαναδεί κάποιο πρόγραμμα που κάναμε μαζί. Διδάσκει πολεμικές τέχνες. Καλησπέρα. Καλησπέρα πολύ, ναι. Τι θα μας δείξει σήμερα, τι έφερες? Σήμερα θα κάνουμε μια χορογραφία στην οποία για πρώτη φορά ουσιαστικά παντρεύουμε τις πολεμικές τέχνες με τον χορό. Έχουν μεγάλη σχέση μεταξύ τους γιατί και τα δύο εκφράζουν τον κάθε άνθρωπο πλήρως και έτσι σήμερα θα κάνουμε αυτό. Έχουμε κάτι διαφορετικό δηλαδή σήμερα και νομίζω ότι έχουμε και την υπέροχη ομάδα σου που συμπληρώνει τη σημερινή μας παρουσίαση. Να μας πεις λίγο τα άτομα που έχουμε φέρει στα ονόματα. Ναι, είναι από την Κάρντα Team η Μαρία Ιζέρβα. Έλα Μαρία. Η Δήμητρα Ιτσακυράκη και ο Μιχάλης ο Ρουσόπουλος, ο οποίος ασχολείται και αυτός πολλά χρόνια με τις πολεμικές τέχνες και χορεύει. Καλώς ήρθατε παιδιά. Θα δούμε το χορό που μας έχετε ετοιμάσει, την παρουσίαση γενικά. Εγώ θα πάω στην άκρη παίρνοντας και το μικρόφωνο και είμαστε έτοιμοι νομίζω σε λίγο για να μας παρουσιάσετε το πρόγραμμά σας.
Τελειώσαμε, βλέπω. Πολύ ωραίο. Κουραστήκατε? Όχι, έλα. Λοιπόν, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ό,τι καλύτερο έχετε να μας παρουσιάσετε, κάθε φορά και μία έκπληξη, κάθε φορά και κάτι καλό. Να περνάμε καλά, είναι ο σκοπός, να διασκεδάζουμε. Ναι, εμείς διασκεδάσαμε. Και παράλληλα να γυμναζόμαστε και να μαθαίνουμε πράγματα. Γυμνάζεστε, το βλέπω, φαίνεται. Όλοι είστε πολύ γυμνασμένοι. Πολύ ωραίος ο χορός. Νομίζω ότι. Πού μπορούμε να σας βρούμε? Η Σχολή Πολεμικών Τεχνών είναι Κυβερνίδου 6. Ναι. Και την Κάρντα, το πρόγραμμα της Κάρντα, την δυναμική γυμναστική με χορό, την κάνουμε αυτή τη στιγμή σε κάποια γυμναστήρια και σε χώρους στους οποίους μας ζητάτε για να μπορούμε να το δείξουμε. Δεν υπάρχει μόνο ένας σταθερός χώρος, υπάρχουν σε πολλά σημεία της πόλης. Υπάρχουν σε πολλά σημεία της πόλης. Ωραία, εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για μία ακόμη φορά που ήσασταν μαζί μου και σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ, είναι χαρά μας το μας καλείς. Και... κάτι διαφορετικό μια άλλη φορά, έτσι. Έτσι, όποτε θέλετε. Κάπου εδώ πιστεύω ότι πρέπει να κλείσουμε και τη σημερινή μας εκπομπή. Σίγουρα μετά από αυτό έχουμε να δείξουμε κάποιες παρουσιάσεις που κάναμε τη Δευτέρα στις 14 Νοεμβρίου σχετικά με την αιμοδοσία. Κάτι πολύ σημαντικό, κάτι ιδιαίτερο. Νομίζω ότι η αιμοδοσία που πρόκειται να γίνει για μας αύριο και εσείς θα παρακολουθήσετε την επόμενη εβδομάδα είναι σημαντική. Ελπίζω να είσαστε μαζί μας και την άλλη φορά που θα είμαστε και εμείς, Σάββατο και Κυριακή. Καλό σας βράδυ, θα τα πούμε την άλλη εβδομάδα. Γεια σας. Γεια σας. Σήμερα Δευτέρα 14 Νοεμβρίου 2011, όπως υποσχεθήκαμε, είμαστε εδώ, πλατεία Αριστοτέλους. Έχουμε ετοιμάσει μια εκδήλωση αιμοδοσίας για τους πολύτεκνους της Θεσσαλονίκης. Κινητή ομάδα του ΑΧΕΠΑ βρίσκεται εδώ να υποστηρίξει την εκδήλωση αυτή και πολλοί αιμοδότες έχουν περάσει και θα περάσουν μέχρι το τέλος της εκδήλωσης. Ξεκινήσαμε από τις 9 το πρωί και η εκδήλωση αυτή θα συνεχιστεί μέχρι τις 3:30 το απόγευμα. Πέρασε πάρα πολλοί κόσμος και από το πολιτικό προσκήνιο και απλοί άνθρωποι ενδιαφέρθηκαν για την εκδήλωση αυτή και είναι πολύ συγκινητικό ότι είχαμε πάρα πολύ κόσμο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους χορηγούς που έχουν συμβάλει στη διοργάνωση αυτής μας της εκδήλωσης και θα αναφέρω κάποια ονόματα. Η εταιρεία Λοριάν Ζαχαροπλαστείο μας χορήγησε κάποια εδέσματα, ο Ξενώνας Ροδαμός με τον εξοπλισμό του σε τραπέζια, καρέκλες και διάφορα άλλα τέτοια είδη, η Μακεδονική Ανθαγορά με άμφη, Φυτόρια Βασιλιάδης, ο Κήπος του Καλού, Μαριάννα Ζαχαροπλαστείο, η Κάβα Αλεκάντος με χυμούς, το Social Deluxe μας υποστήριξε με δέσματα, Μπαμ Πυροτεχνήματα, Μπαλόνια, αλυσίδα καταστημάτων που βρίσκεται σε όλη τη Θεσσαλονίκη, Εύωσμο, Νέα Εγνατία, Τσιμισκή, Νεάπολη και στα Διαβατά, η εταιρεία Miss Hydra με τον εξοπλισμό της και αντισηπτικά μαντιλάκια συνεισφέρει και αυτή με την βοήθειά της στην όλη μας εκδήλωση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και είμαστε εδώ μαζί σας, θα συνεχιστεί αυτή η εκδήλωση, θα παρουσιαστεί από τις ειδήσεις και από την δική μου εκπομπή την Κυριακή στις 5 το απόγευμα. Καλημέρα σας κύριε Ψωμιάδη, σας έχουμε εδώ σήμερα στην ημέρα των Πολυτέχνων για την αιμοδοσία. Τι έχετε να μας πείτε και ποια είναι η συνεισφορά σας? Καταρχάς μιλάτε με έναν ο οποίος 3 με 4 φορές το χρόνο δίνει αίμα. Πρέπει να καταλάβουμε ότι μία σταγόνα, ένα μπουκάλι αίμα μπορεί να σώσει μία ολόκληρη ζωή, μπορεί να σώσει τη ζωή ενός μικρού παιδιού. Εξάλλου ο καθένας από εμάς μπορεί να βρεθεί σε αυτή την θέση. Θεάριστη όμως η πρωτοβουλία, διότι απευθύνεται και στο Σύλλογο Πολυτέχνων οι Άγιοι Πάντες και νομίζω ότι αυτό διπλασιάζει τα εύγε, τα ζήτω και το χειροκρότημα. Και θεωρώ ότι όλοι βλέποντάς μας πρέπει να αντιληφθούν
ότι ένα τσίπημα δεν είναι τίποτε μπροστά σε αυτό που προσφέρει ένα μπουκάλι αίμα και θα πρέπει όλοι οι Θεσσαλονικείς σε τέτοιες πρωτοβουλίες να δηλώνουν παρόν. Καλή σας μέρα, κύριε Μαργαρίτη. Καλημέρα και καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα. Και τουλάχιστον να ξεκινήσουμε κάπως αισιόδοξα, γιατί σήμερα όσο ποτέ άλλοτε η πόλη έχει ανάγκη τέτοιες ανθρώπινες πρωτοβουλίες. Πρωτοβουλίες που εδώ και χρόνια φωνάζω, όχι με την πολιτική μου ιδιότητα, ως άνθρωπος, ότι αν δεν ευαισθητοποιηθούμε και δεν κοιτάξουμε ο καθένας από εμάς το διπλανό μας, δεν θα έχουμε καμία απολύτως τύχη. Αυτό που ξέραμε μέχρι τώρα, τον ατομισμό, το κλείσιμο στο σπίτι, το ότι μόνο εμείς να είμαστε καλά, εάν δεν το ξεχάσουμε και δεν αλλάξουμε νοοτροπία και δεν βγούμε έξω να βοηθήσουμε, έχουμε τελειώσει. Δεν θα καταφέρουμε τίποτα. Και θέλω πραγματικά να συγχαρώ τόσο το δικό σας το κανάλι, το Εγνατία TV, αλλά κυρίως το Σύλλογο Πολυτέχνων, τον πρόεδρο, όλο το διοικητικό συμβούλιο, τη φίλη μου που ασχολείται με τα κοινωνικά θέματα, την Άννα Τιτζέπτιμπη. Καλημέρα σας, είμαστε πάλι εδώ στην Αιμοδοσία, πλατεία Αριστοτέλους, Δευτέρα 14. Να μιλήσουμε με κάποιους από τους χορηγούς μας. Ευγενική χορηγία έχουμε σε διάφορα αντισηπτικά από μια εταιρεία καλλυντικών και θα ήθελα να ρωτήσω την άποψή σας σχετικά με την αιμοδοσία. Γεια σας. Είμαστε πολύ συγκινημένοι που συμμετέχουμε σε μια τέτοια εκδήλωση της πόλης μας και του Εγνατία TV, που απευθύνεται σε έναν τόσο ευαίσθητο κοινωνικό χώρο όπως είναι η Πολύτεκνη. Με όλες μας τις δυνάμεις θα καταβάλουμε κάθε προσπάθεια ώστε να τους βοηθήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Κυρία Φωφό, έχουμε και εσάς εδώ. Θα ήθελα να μου πείτε και εσείς τη δικιά σας τη γνώμη για τους πολύτεκνους, για την αιμοδοσία και γενικά για την ιδέα αυτή και τη διοργάνωση που κάνουμε. Πώς σας φάνηκε? Η Πολύτεκνη είναι μια ομάδα συμπολιτών μας που θα έπρεπε οπωσδήποτε να τους νοιαζόμαστε πολύ περισσότερο, και έχω την ύφη μου που είναι από οικογένεια πολύτεκνων, βέβαια. Επομένως γνωρίζετε οι πολύτεκνοι, τις δυσκολίες που περνάνε και πόσο πρέπει να τους υποστηρίζουμε. Βεβαίως το γνωρίζω και εμείς ήρθαμε με πολύ χαρά να συμβάλλουμε και νομίζω ότι δεν θα είναι μόνο η σημερινή ημέρα που θα έχουμε επαφή. Θα έχουμε και συνέχεια μαζί τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για την υποστήριξή σας. Να είστε καλά. Είμαστε εδώ σήμερα, πλατεία Αριστοτέλους, για μία ακόμα συνέντευξη με μία ακόμα χορηγό μας. Το όνομά σας? Αγγελίδου Εύη, είμαι από την BAM Πυροτέχνημα, τη μεγαλύτερη λυσίδα καταστημάτων με πυροτεχνήματα μπαλόνια σε όλη την Ελλάδα. Είναι χαρά μας που είμαστε μαζί σας, είναι χαρά μας που βοηθάμε. Και αν ήταν δυνατόν όλοι από τα καταστήματα BAM, θα ερχόμασταν σήμερα να δώσουμε κι εμείς το αίμα μας ό,τι μπορούμε για να στηρίξουμε την προσπάθειά σας. Ευχαριστούμε. Θα κάνουμε ένα μεγάλο BAM δηλαδή. Θα κάνουμε ένα μεγάλο BAM, να στηρίξουμε και το Σύλλογο Πολυτέχνων, να προτρέψουμε και τον κόσμο στην εθελοντική αιμοδοσία, γιατί είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και η BAM γενικά στηρίζει όλες αυτές τις προσπάθειες και είμαστε κοντά σας με όποιο τρόπο μπορούμε. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω ποια είναι για σένα η έννοια της αιμοδοσίας και πώς τη βλέπεις αυτή την έννοια και ευαισθητοποιείσαι πάνω σε αυτό. Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι μέχρι τώρα δεν ήμουν πολύ ευαισθητοποιημένη γιατί δεν ήξερα πολύ το θέμα. Μέχρι που μία φίλη μου χρειάστηκε κάτι τέτοιο και τότε κατάλαβα πόσο πολύ αγνώμων ήμουνα σε αυτό το θέμα και πόσο πολύ χρειάζεται όλοι να στηρίξουν αυτές τις προσπάθειες, γιατί σώζονται ζωές. Ναι, μπορεί να χρειαστεί. Δηλαδή, μπορεί να χρειαστεί, αύριο θα είναι σε κάποιον άλλον, σήμερα σε εμάς. Πρέπει πάντα να υπάρχουν άνθρωποι που να είναι διαθέσιμοι στο να προσφέρουν ό,τι μπορούν. Εγώ δεν έχω να πω τίποτα άλλο από ένα μεγάλο ευχαριστώ και για την υποστήριξη και για όλα. Εμείς ευχαριστούμε, χαρά μας και πάντα κοντά σας ό,τι χρειαστείτε.
Καλημέρα. Καλημέρα. Είμαστε εδώ σήμερα στην ημέρα της αιμοδοσίας για τους πολύτεκνους και ευχαριστώ πολύ. Εκπρόσωπος από την ομάδα Carda Team που κάνουμε δυναμική γυμναστική με στοιχεία χορού. Ήρθαμε και εμείς να υποστηρίξουμε αυτό το σκοπό. Είμαστε κοντά στον εθελοντισμό και κοντά σε αυτές τις προσπάθειες. Πώς νιώθεις εσύ το θέμα του εθελοντισμού και την προσπάθεια αυτή που έχουμε εμείς διοργανώσει, όχι πολύ εύκολα θα έλεγα? Είναι μια αξιόλογη προσπάθεια και θα έπρεπε και άλλες τέτοιες προσπάθειες να γίνονται καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου και μπράβο σας για αυτή τη διοργάνωση. Θα πρέπει ο κόσμος να ευαισθητοποιηθεί περισσότερο στο θέμα του εθελοντισμού, γιατί όλοι μπορούμε να αποφεληθούμε από αυτό και να βοηθήσουμε ένας τον άλλο ώστε να γίνει η κοινωνία καλύτερη. Να μιλήσουμε λίγο και για τους πολύτεκνους. Ναι. Πώς είναι τοποθετημένα σε σένα τα πράγματα όσον αφορά τους πολύτεκνους, πώς βλέπεις την έννοια των πολυτέκνων στη σημερινή εποχή που δεν είναι τίποτα εύκολο? Θα πρέπει η πολιτεία να υποστηρίξει αυτούς τους ανθρώπους, γιατί το έργο τους είναι πολύ δύσκολο. Πόσο μάλλον ένα παιδί είναι δύσκολο, πόσο μάλλον να έχεις παραπάνω, 3 και παραπάνω παιδιά, και ειδικά με τη σημερινή κρίση και οικονομική κρίση θα πρέπει ό,τι μπορούμε να κάνουμε για αυτούς τους ανθρώπους και για αυτά τα παιδιά που μεγαλώνουν σε τόσο δύσκολες συνθήκες. Πραγματικά είναι δύσκολες και εμείς κάναμε πολλές προσπάθειες και υποστηρίζουμε όλους τους συλλόγους της Θεσσαλονίκης. Γι' αυτό άλλωστε είμαστε εδώ σήμερα στην πλατεία Αριστοτέλους και βλέπουμε ότι έχουμε αρκετή κίνηση και τα πράγματα πάνε καλά. Σε ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά και πάντα να έχετε τέτοιες προσπάθειες να κάνετε για τον κόσμο. Είναι πολύ καλά. Καλημέρα, είμαστε σήμερα στην αιμοδοσία που γίνεται εδώ πλατεία Αριστοτέλους, Δευτέρα 14-2011, κάνουμε αιμοδοσία για τους πολύτεκνους. Το όνομά σας? Ευμορφία. Ευμορφία. Τι σημαίνει για σένα η αιμοδοσία και γενικά πώς βλέπεις αυτή την έννοια? Σημαίνει ζωή, δίνω ζωή στον πλησίον μου, αγαπώ τον πλησίον μου. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό. Το κάνω πολυτακτικά όταν μου δίνεται η δυνατότητα. Και μου αρέσει να βοηθάω τον πλησίον μου. Είσαι γραμμένη αιμοδότης γενικά για εθελόντρια. Εθελόντρια αιμοδότηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Είναι ένα λειτουργήμα, να το πω, να μπορεί κάποιος να δίνει το αίμα του, γιατί του περισσεύει, και απορώ γιατί πολλοί δεν δίνουν αίμα, τι φοβούνται. Το λέω αυτό με όλη την έννοια αυτών που λέω, της γνώσεως αυτών που λέω, διότι παλιά ήμουν αιμοδότης στον Ερυθρό Σταυρό. Και θέλω να δώσω ένα μήνυμα, όλοι τους θα έπρεπε να είναι αιμοδότες και να υπάρχει αίμα για κάποιες ανάγκες που χρειάζονται, είτε τα νοσοκομεία, είτε οι διάφορες αποθήκες που έχουν το αίμα στην κατάψυξη, για οποιοδήποτε ενδεχόμενο που θα παρουσιαστεί κάποια ανάγκη, ένα μεγάλο ατύχημα. Θα ήθελα να σας ρωτήσω σχετικά με τους πολυτεκνούς και πώς βλέπετε την έννοια των πολυτέκνων, πώς βλέπετε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν τη σημερινή εποχή που όλα δεν είναι καθόλου εύκολα. Λυπάμαι πάρα πολύ. Είχα την ατυχία ή την τύχη να είμαι παιδί της κατοχής. Λοιπόν, σας πληροφορώ ότι τώρα είναι πολύ χειρότερα από ότι εγώ πέρασα τα παιδικά μου χρόνια στην κατοχή, γιατί εκεί ήξερα τον αντίπαλο που ήταν ο Γερμανός, ο κατακτητής, και λέγαμε κάποτε θα φύγει και θα τον πολεμήσουμε, και όλοι ήμασταν με ένα χαμόγελο και με ένα κομματάκι ψωμί. Σήμερα υπάρχει μια αβεβαιότητα, υπάρχει μια κατάθλιψη στους ανέργους, στους πολυτέκνους, στον οποιοδήποτε άτομο, διότι δεν ξέρουμε ποιο είναι το αύριο και κανένας από τους υπευθύνους εννοώ δεν μπορεί να μας πει
ποιο θα είναι το αύριο. Κάθε μέρα μας λένε μέτρα και κάθε μέρα δεν ξέρουμε πού θα μας πάνε αυτά τα μέτρα. Λυπάμαι πάρα πολύ για όλον αυτόν τον κόσμο και για τους πολυτέκνους αλλά και για τα νέα τα παιδιά που έχουν ανεργία, που έχουν πάρει πτυχία, που δεν βρίσκουν δουλειά και που δεν ξέρουν τέλος πάντων τι θα γίνει και σηκώνονται και φεύγουν. Και κάτι τελευταίο, πιστεύετε στον εθελοντισμό? Ο εθελοντισμός είναι κάτι το πάρα πολύ καλό και θέλω να πιστεύω ότι όλοι μας θα έπρεπε να είμαστε εθελοντές για οτιδήποτε. Για οτιδήποτε, έστω να καθαρίσουμε αυτή την πλατεία, έστω να φυτέψουμε ένα δέντρο, έστω να βοηθήσουμε έναν συνάνθρωπό μας που είναι πιο ανήμπορος από εμάς. Είναι κάτι που είναι ένα κοινωνικό φαινόμενο και οι παλιοί, οι αγράμματοι, το τονίζω αυτό, χωρίς γραφεία και τίτλους, είχαν αυτόν τον εθελοντισμό και ο ένας με τον άλλον είχαν μια θαυμάσια υποστήριξη. Ο έχων έδινε στον μη έχοντα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι να αλλάξει αυτή η κοινωνία, διότι οι νέες γενιές πρέπει να έχουν ένα καλύτερο αύριο. Όλοι μαζί θα τα καταφέρουμε, πιστεύω. Αν λείψουν οι αχόρταγοι κλέφτες. Σας ευχαριστώ. Δηλαδή τα πρόβατα ζουνε μόνο όταν εξαφανιστεί ο λύκος. Να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς. Ευχαριστώ πολύ.